Καλώς ήρθατε στο Vibe Check των Travel Bros στην Αστυπάλαια. Μόλις ξεκίνησα από το σπίτι, πάω αεροδρόμιο, γιατί σήμερα το πρόγραμμα έχει να πάω εκεί να μείνω λίγο, κάνα 2-3 μέρες στα ξαδέρφια μου, να δω και τους θείους μου και στη συνέχεια να βρω τους υπόλοιπους της παρέας για ένα πενθήμερο στην Αστυπάλαια. Το trend για φέτος ήταν Αστυπάλαια, οπότε εκεί έπρεπε να πάμε κιόλας. Επόμενος σταθμός, Νέα Ελβετία. Περάσαμε τον έλεγχο. Το αεροδρόμιο είναι άδειο, απογευματάκι μέσα Ιουλίου. Κάτι πάρα πολύ αστείο. Κανονικά έπρεπε να γίνεται πανικός εδώ πέρα. Αλλά όταν έχεις τη φαϊνή ιδέα να αφήσεις τη βάση της Ryanair από το αεροδρόμιο να φύγει, αυτό είναι το επακόλουθο. Μόλις έφτασα στην ΚΟ, περιμένω τον ξάδερφό μου τον Αντώνη να έρθει να με πάρει. Πλησιάζει, λέει. Θα μείνουμε κανένα 2 μερούλες εδώ πέρα τώρα, μέχρι να συναντηθούμε με τους υπόλοιπους στην Αστυπάλαια. Ήρθα μόλις στο λιμάνι στην ΚΟ, με έφερε ο θείος μου και περιμένω το καραβάκι τώρα να πάμε Αστυπάλαια, το καταμαράν. Αέρα βλέπω έχει, θα μας φύγουν τα στομάχια πιστεύω, δεν πειράζει, ό,τι γίνει. Σήμερα το προγραμματάκι έχει Αστυπάλαια και οι υπόλοιποι θα φτάσουν αύριο. Μόλις έφτασα στην Αστυπάλαια. Τώρα πάω να βρω το Δημήτρη από το χωριό, από τη Χρυσαυγή. Και ο Δημήτρης και ο Κωστάκης, 2 παιδιά από το χωριό, δουλεύουν σεζόν φέτος στην Αστυπάλαια. Και μαζί με τους υπόλοιπους Travel Bros θα είμαστε και με τα παιδιά συχνά αυτό το πενθήμερο. Κυριολεκτικά ευτυχώς το πρωί δεν είχα φάει τίποτα. Οι γύρω μου ξεπατώθηκαν, ξεφτυλίστηκαν. Εγώ πάλι καλά την έβγαλα. Αν κοιτάξεις την Αστυπάλαια στο χάρτη, μοιάζει με μια πεταλούδα στη μέση του Αιγαίου, αν και μια ψυχή διαφωνεί και λέει ότι μοιάζει με δράκο. Μια μέρα που ήμουν μεθυσμένος στο καφενείο εδώ πέρα, κοιτούσα ένα χάρτη εδώ πέρα του νησιού. Όλοι λένε την πεταλούδα του Αιγαίου, να ξέρετε είναι ο δράκος του Αιγαίου. Γεωγραφικά ανήκει στα Δωδεκάνησα, αλλά η καρδιά της χτυπάει σαν τυπικό νησί των Κυκλάδων με άσπρα σπιτάκια, μπλε παράθυρα, ξεραΐλα και άπειρο αέρα. Το πιο πρωτότυπο σημείο του νησιού είναι το στενό, μία λωρίδα γης μόλις 100 μέτρων που ενώνει το λεγόμενο μέσα με το έξω νησί. Οι άλλοι δεν έχουν φτάσει ακόμα με το καράβι, τώρα όπου να είναι θα φτάσουν φαντάζομαι. Πάω στο ξενοδοχείο, να ράξω μέχρι να τους περιμένω μέχρι να φτάσουν, να δούμε τι θα κάνουμε απόψε. Να, τα παιδιά πλησιάζουν, έρχονται. Αυτοί εδώ είναι. Τώρα γιατί το σήκωσες με αυτό, πώς? Αστυπάλαια. Η ζωή στο νησί μοιράζεται ανάμεσα σε 3-4 βασικά σημεία. Πρώτη και καλύτερη η χώρα, σκαρφαλωμένη και επιβλητική στο βράχο. Και ακριβώς από κάτω της ο Πέρα Γυαλός, το παλιό λιμάνι. Αν πάλι θες παραλία στα πόδια σου, πας προς Λιβάδι ή Μαλτεζάνα, επίσης γνωστή ως Ανάληψη.
που είναι οικισμοί ισόπεδοι και παραθαλάσσιοι με πολύ λιγότερο αέρα από τη χώρα. Το χειμώνα στο νησί διαμένουν βαριά 1.300 άνθρωποι. Το καλοκαίρι όμως γίνεται ο απόλυτος παρεΐστικος προορισμός. Στην Αστυπάλαια δεν υπάρχει ο μαζικός απρόσωπος τουρισμός. Οι ντόπιοι σε αναγνωρίζουν από τη δεύτερη μέρα, σε χαιρετάνε στο δρόμο και σε κάνουν να νιώθεις ότι ήρθες στο χωριό σου. Συναντάς τα ίδια μέρη ξανά και ξανά τις ίδιες παρέες, κάτι που μεταδίδει οικειότητα. Η μετακίνηση στην Αστυπάλαια είναι ένα κεφάλαιο από μόνη της και πιστέψτε με, έχετε επιλογές. Ξεκινάμε με την πιο κλασική λύση, που δεν είναι άλλη από την ενοικίαση αυτοκινήτου ή σκούτερ. Πήρα και τα αμάξι. Εδώ έχεις το απόλυτο πλεονέκτημα της ελευθερίας. Πας όπου θες, όποτε θες, φορτώνεις ομπρέλες, πετσέτες, ψυγιάκια και δεν εξαρτάσαι από κανέναν απολύτως. Στον αντίποδα όμως, το κόστος ανεβαίνει σημαντικά, ειδικά αν δεν είστε παρέα των 4 για να μοιραστείτε αυτά τα έξοδα. Σπίτια θα. Φεύγουνε τσάρες, Πάτε, ρε. Και κάπου εδώ έρχεται η καινοτομία, γιατί η Αστυπάλαια είναι επίσημα Smart Island και έχει το περίφημο Άστιμπας. Μιλάμε για ηλεκτρικά βανάκια που τα καλείς μέσω εφαρμογής στο κινητό σου σαν Uber. Χωράνε 4 άτομα και σε πηγαίνουν σχεδόν παντού στο νησί, με εξαίρεση του σχηματόδρομου. Το μεγάλο του συν είναι ότι είναι πάρα πολύ άνετα και έχουν πακέτα διαδρομών ανάλογα με τις μέρες που θα τα χρησιμοποιήσεις. Οπότε οι μετακινήσεις σου βγαίνουν εξαιρετικά οικονομικές. Χώρια που μέσα κάνεις άπειρες γνωριμίες, ενώ σε αυτά δουλεύει και ο φίλος μας ο Δημήτρης, ο καλύτερος οδηγός άστιμπας του νησιού, σύμφωνα με φήμες που εντέχνος ο ίδιος διαδίδει. Πώς πάει η δουλίτσα, Τζίμι? Πάει εξαιρετικά. Πάει εξαιρετικά, Η μπράβο. μέρα είναι πάρα πολύ όμορφη. Εδώ ο φίλος μας ο Δημήτρης, ο εργαζόμενος του νησιού. Θα τον δούμε και το βράδυ. Βέβαια, υπάρχει και ένα αλλά. Επειδή κυριολεκτικά όλο το νησί κρέμεται από αυτά, σε ώρες αιχμής όπως όταν γυρνάνε όλοι από τις παραλίες ή σε περιόδους του Αυγούστου, πρέπει να οπλιστείς με υπομονή θηβετιανού μοναχού. Και προσοχή, η λειτουργία τους σταματάει στις 2 το πρωί. Εδώ ξυπνήσαμε Μαλτεζάνα. Χθες είχαμε ένα απρόοπτο γεγονός το βράδυ. Δεν πήγε και πολύ καλά η κατάσταση. Μείναμε μέχρι πιο αργά και δεν βρίσκαμε ταξί να γυρίσουμε μετά από τη χώρα εδώ πέρα στο σπίτι του Κωστάκη. Κάτσαμε κάνα 2 ώρες στον αέρα εκεί στους Μήλους μήπως και βρούμε κάποιο ταξί. Τίποτα. Και ευτυχώς βρέθηκαν 2 άγιες κοπέλες, αγιασμένες και μας πήραν μαζί τους και μας έσωσαν και μας έφεραν. Απλά σωστό. Απλώς μας έφεραν. Δεν μένουν εδώ. Μας έφεραν και γύρισαν. Ίσως από τα πιο καλά πράγματα που έχουν κάνει για μένα στη ζωή μου. Τι πρέπει να κάνουμε σήμερα, Κωστάκη, γι' αυτό? Τις πάμε 2 πιτόγυρα την Θα τους πάμε έτσι, θα τους πάμε 2 σαντουιτσάκια που λέμε κι εμείς. Ναι, εδώ με κοροϊδεύουνε. Εντάξει, κλασικό. Και σας ρωτάω τώρα, τι κάνεις όταν όλα τα άλλα έχουν αποτύχει ή είναι ξημερώματα, το άστιμπας αργεί ή έχει σταματήσει και έχεις ξεμείνει χωρίς όχημα, ακριβώς όπως έπαθα εγώ με τον Κωστάκη την πρώτη μέρα? Πολύ απλά σηκώνεις αντίχειρα. Τίμιο ορθόδοξο οτοστόπ. Η Αστυπάλαια είναι από τα πιο φιλικά νησιά για οτοστόπ στην Ελλάδα. Σταματάνε κυριολεκτικά οι πάντες, ντόπιοι, τουρίστες μέχρι και αγροτικά. Είναι φυσικά εντελώς δωρεάν και καταλήγεις να κάνεις τις πιο random και ωραίες γνωριμίες. Και περνάμε στο απόλυτο ερώτημα. Πού να μείνεις στην Αστυπάλαια? Γιατί κακά τα ψέματα, το κατάλημα θα καθορίσει όλο το vibe των διακοπών σου. Επιλογή πρώτη και κλασική. Διαμονή στη χώρα. Εδώ είναι το απόλυτο κέντρο του νησιού και ξυπνάς με την καλύτερη θέα του Αιγαίου κυριολεκτικά στο πιάτο σου. Το μεγάλο πλεονέκτημα? Βγαίνεις το βράδυ για ποτό με τα πόδια, γυρνάς όποτε θες, χωρίς να σε νοιάζει καθόλου η οδήγηση και ζεις το 100% της αυθεντικής κυκλαδίτικης ατμόσφαιρας. Αυτή είναι η θέα από το δωμάτιο. Από τη βεράντα μας απ' έξω. Στην ουσία, το μόνο που χρειάζεται να οργανώσεις είναι οι πρωινές σου μετακινήσεις για τις παραλίες, οπότε βολεύεσαι πάρα πολύ εύκολα. Επιλογή δεύτερη, εκτός χώρας. Όπως για παράδειγμα στον Πέρα Γυαλό, το Λιβάδι ή τη Μαλτεζάνα. Και ξεκινάμε και εδώ με τα θετικά. Επιτέλους υπάρχει ίσιωμα. Παρκάρεις κυριολεκτικά έξω από την πόρτα σου, τα δωμάτια είναι συνήθως πιο ευρύχωρα, οι τιμές αισθητά πιο φιλικές, πετάγεσαι για βουτιά στην παραλία σε λίγα μόλις δευτερόλεπτα. Το τίμημα? Για κάθε βραδινή έξοδο στη χώρα χρειάζεσαι κανονικό σχέδιο δράσης. Πρέπει να πάρεις όχημα, να κάνεις τάματα για να βρεις πάρκινγκ στην ανηφόρα, να περιμένεις το άστιμπας
είναι να αποφασίσει η παρέα ποιος θα θυσιαστεί, ποιος θα είναι δηλαδή ο ήρωας της βραδιάς που δεν θα πιει σταγόνα. Κάτι που αποτελεί πραγματική δοκιμασία με τόσα κεράσματα που παίζουν στο νησί. Καλντέρα Boutique, το ξενοδοχείο μας. Εδώ. Κουζίνα, σαλονάκι. Το ένα δωμάτιο με το διπλό κρεβάτι. Και το άλλο δωμάτιο με το διπλό κρεβάτι. Επιπλέον, μπάνιο και ντουζιέρα ξεχωριστά δωμάτια. Μπορεί κάποιος να είναι τουαλέτα, πλενιδόδια και τέτοια. Και ο άλλος να κάνει το ντουζάκι του. Όλα στη χώρα ξεκινούν και τελειώνουν στους Μήλους. Είναι το σημείο που θα δώσεις ραντεβού, που θα πιεις τον πρώτο καφέ μόλις φτάσεις και που θα ράξεις το βράδυ ή τα ξημερώματα στα πεζούλια. Το πραγματικό στολίδι του νησιού είναι η κορυφή του, το ενετικό κάστρο των Κουερίνι ή απλώς το κάστρο. Η ανάβαση στο κάστρο γίνεται μέσα από δεδαλώδη σοκάκια της χώρας και βγάζει κυριολεκτικά γλώσσα, ειδικά αν ξεκινάς από το γυαλό. Αλλά όταν φτάσεις στην κορυφή και δεις περιμετρικά το Αιγαίο, ξεχνάς όλη σου την κούραση. Το κάστρο της Αστυπάλας, γνωστό και ως κάστρο των Κοερίνι, χτίστηκε τον 15ο αιώνα από την ενετική οικογένεια Κουερίνι, όταν η Αστυπάλα βρισκόταν υπό ενετική κυριαρχία. Βρίσκεται στην κορυφή της χώρας και προσέφερε προστασία στους κατοίκους από τις πειρατικές επιδρομές. Μέσα στα τείχη σώζονται δύο κατάλευκες εκκλησίες, η Παναγία του Κάστρου και ο Άγιος Γεώργιος. Αποτελεί το σημαντικότερο ιστορικό μνημείο του νησιού, στο οποίο ο Μίσκιν δεν ήρθε και χαρίζει πανοραμική θέα στο Αιγαίο, ιδιαίτερα εντυπωσιακή κατά το ηλιοβασίλεμα. Αυτό που μπορεί να μην περιμένει κάποιος είναι ότι η Αστυπάλαια έχει και χώρους πολιτισμού. Και επειδή εμείς δεν είμαστε μόνο της ξαπλώστρας και της διασκέδασης, λέμε τώρα, ας κάνουμε και ένα γρήγορο culture check στο νησί. Ξεκινώντας από την κεντρική πλατεία στη χώρα, ο πολιτισμός είναι κυριολεκτικά μπροστά σου. Ένας από τους ιστορικούς ανεμόμυλους έχει μεταμορφωθεί σε info center για τους επισκέπτες. Και αν κάνεις μερικά βήματα πιο πέρα, ακριβώς κάτω από το Δημαρχείο, θα πετύχεις τη δανειστική βιβλιοθήκη του νησιού. Ό,τι πρέπει αν ξεχάσεις να πάρεις ένα βιβλίο για την παραλία. Κατεβαίνοντας τώρα προς τον πέρα γυαλό, βρίσκεται το Αρχαιολογικό Μουσείο της Αστυπάλαιας. Εκεί μέσα κρύβονται ιστορίες και ευρήματα χιλιάδων ετών, με αποκορύφωμα τα ευρήματα από το παγκοσμίως μοναδικό βρεφικό νεκροταφείο της Κιλίνδρας. Πίσω από τη χώρα, ακριβώς δίπλα από την εντυπωσιακή Παναγία την Πορταΐτισσα, το Εκκλησιαστικό Μουσείο φιλοξενεί σπάνιες εικόνες και κοιμήλια αιώνων, καθώς και το κελί του Όσιου Άνθιμου. Το Λαογραφικό Μουσείο στο Κάστρο, μια χρονοκάψουλα που σου δείχνει πώς ήταν το παραδοσιακό αστιπαλιώτικο σπίτι, με τα παλιά έπιπλα, τις φορεσιές και τα καθημερινά τους αντικείμενα. Οι παραλίες της Αστυπάλαιας χωρίζονται σε δύο κατηγορίες: τις εύκολα προσβάσιμες και τις σχετικά δύσκολα προσβάσιμες. Αν θες αμμουδιά και άραγμα χωρίς ταλαιπωρία, το στενό και το λιβάδι είναι μονόδρομος. Πηγαίνεις με το αυτοκίνητο ή το άστιμπας, παρκάρεις ακριβώς απ' έξω και κάνεις το μπάνιο σου. Αν όμως ζητάς και λίγη περιπέτεια, πηγαίνεις Πλάκες, Μπλε Λιμανάκι, Άγιο Κωνσταντίνο, Βάτσες και Καμινάκια. Άλλες δημοφιλείς επιλογές είναι να πάρεις το καραβάκι από το γυαλό για κουτσομίτι και κουνούπα. Πάμε όμως να δούμε τις παραλίες λίγο πιο αναλυτικά. Λιβάδι. Είναι η πιο οργανωμένη παραλία του νησιού και βρίσκεται δίπλα στη χώρα. Έχει τα πάντα. Ξαπλώστρες, ταβερνάκια πάνω στο κύμα, καφέ και φοβερή θέα στο κάστρο που στέκει από πάνω σου. Είναι ιδανική για να ξεκινήσεις χαλαρά τη μέρα σου χωρίς να γράψεις πολλά χιλιόμετρα. 20 Ιουλίου του 2028 βρισκόμαστε στην πανέμορφη Κρήτη και απολαμβάνουμε Friend Express με μία μαύρη ζάχαρη. Πάμε τα παιδιά. Edson, εδώ Νίκο, Έργη, Κλάιντι και Γιώργο. Στενό. Η απόλυτη παραλία Λωρίδα που χωρίζει το νησί στη μέση. Έχει ριχά, ζεστά και κρυστάλλινα νερά, έχει φούλα μουδιά και προστατευμένη από τον αέρα όταν έχει μποφόρ. Εδώ θα βρεις και ένα από τα πιο διάσημα beach bar του νησιού, με καφέδες, μπύρες και σνακ, καθώς και το καλύτερο team εργαζομένων από φήμες που πάλι οι ίδιες διαδίδουν. Αν και εμείς συμφωνούμε.
Λοιπόν, είμαστε εδώ, στο No Bay, στην Αστυπάλαια, με τον Δημήτρη. Γεια σας. Και την Ιωάννα. Και περνάμε τέλεια. Μην χάσετε το καλύτερο beach bar με το καλύτερο service στην Αστυπάλαια. Στο No Bay. Σας περιμένουμε. Τι κεφάλι είσαι? Τι κεφάλι έχεις. Μπήκα 10, Μαλάκα, δεν Πες μου ότι είσαι χλώρος, χωρίς να μου το πεις. Βάλου σε φέρε. Πλάκες. Ξέχνα την άμμο. Εδώ μιλάμε για ένα άγριο τοπίο με βράχια και πλάκες που μπαίνουν μέσα στη θάλασσα. Τα νερά είναι βαθιά και πεντακάθαρα, ιδανικά για βουτιές με μάσκα. Δεν υπάρχει καμία οργάνωση, οπότε φέρτε οπωσδήποτε νερό και ομπρέλα μαζί σας και ετοιμαστείτε για ένα μικρό μονοπάτι μέχρι να κατεβείτε. Και να ανεβείτε. Η παραλία βρίσκεται ανάμεσα στη Μαλτεζάνα και τη χώρα, κάπου πιο κοντά στη Μαλτεζάνα. Πίσω και από το αεροδρόμιο. Έχει και πάρκινγκ έτσι ψηλά και λίγο περπάτημα, κάνα 3 λεπτό να κατεβείς κάτω και να ανεβείς πάλι πάνω. Μπλε λιμανάκι. Ένας μικροσκοπικός απάνεμος κολπίσκος με γαλαζοπράσινα νερά που θυμίζουν πισίνα. Το τύπ εδώ είναι 1. Επειδή είναι κυριολεκτικά μια σταλιά, γεμίζει κατευθείαν. Αν θέλετε να προλάβετε να στρώσετε πετσέτα, πρέπει να πάτε εγκαίρος. Εδώ με Κωστάκη φύγαμε από το μπλε λιμανάκι. Να μας πει γνωμούλα λίγο για παραλία, άμα του άρεσε. Από τις καλύτερες παραλίες στο νησί. Εδώ Μέχρι στιγμής. ο Κώστας δουλεύει εδώ σε μια ταβέρνα, σε ένα εστιατόριο. Αλμύρα λέγεται. Στην Αλμύρα. Διαφήμιση. Μένω στη Μαλτεζάνα. Μένει στη Μαλτεζάνα. Ανάληψη. Και πώς είναι το μέρος που σου αρέσει ιδιαίτερα? Flat. Δεν έχει ανηφόρες. Δεν έχει ανηφόρες σαν τη χώρα που είναι το βασικό κομμάτι του νησιού. Άγιος Κωνσταντίνος. Βρίσκεται στην άλλη πλευρά από τη χώρα και περνάς από χωματόδρομο για να φτάσεις. Προσφέρει επίσης μια υπέροχη θέα στο κάστρο από απέναντι. Συνδυάζει Βότσαλο με άμμο κάτω από το εκκλησάκι του Αγίου Κωνσταντίνου. Έχει ωραία οργάνωση με beach bar και ταβερνάκι και το μεγάλο της μπόνους είναι ότι βλέπεις ένα από τα ωραιότερα ηλιοβασιλέματα στο νησί. Ρίχτε καλύτερα. Πιο ψιλοκρεμαστά θέλει. Όχι, έτσι δεν γίνεται. Θέλει ψιλοκρεμαστά. Βάτσες. Για να φτάσεις εδώ θα φας χωματόδρομο, αλλά το τοπίο θα σε αποζημιώσει. Άγρια ομορφιά, Βότσαλο, βαθιά νερά και ένα πολύ χαλαρό Bohem Beach Bar για να αράξεις κυριολεκτικά με τις ώρες. Σαν μπόνους, αν έχετε όρεξη για εξερεύνηση, στην άκρη της παραλίας υπάρχει και η σπηλιά του Νέγρου. Καμινάκια. Ίσως η πιο διάσημη από τις δύσκολες παραλίες του νησιού. Επίσης με χωματόδρομο. Φαρδιά αμμουδιά με λίγο βότσαλο, κρυστάλλινα νερά και προστασία από τα μελτέμια. Κουτσομίτης και κουνούπα. Κλείνουμε με το απόλυτο εξωτικό τσίπ του νησιού. Δεν είναι άλλο από τα νησάκια Κουτσομίτης και Κουνούπα. Για να πας, παίρνεις καραβάκι από το γυαλό με οργανωμένη εκδρομή. Τυρκουάζ νερά, διπλές παραλίες που θυμίζουν καραϊβική και ένα τοπίο εντελώς παρθένο. Αν έχετε επιπλέον μέρα, βάλτε το οπωσδήποτε στο πρόγραμμά σας. Στην Αστυπάλαια, σε γενικές γραμμές το φαγητό είναι από καλό έως εξαιρετικό στην πλειοψηφία των εστιατορίων. Επιβάλλεται να δοκιμάσεις 3 πράγματα: ντόπιο κατσικάκι, το τυρί χλωρί και τα περίφημα πουγιά. Ξεχωρίσαμε την Αλμύρα στη Μαλτεζάνα, την Αστρόπελο στο Λιβάδι, το Ναυαγό στη χώρα και το Καφενείο δίπλα στο Δημαρχείο στη χώρα, αν ψάχνετε κάτι πιο απλό με μεζέδες. Ειδικά το Καφενείο ήταν το στέγη για τα περισσότερα βράδια μας στο νησί. Honorable mentions, το Καράι κοντά στο Κάστρο και το Δουκάτο στους Μήλους. Για πιτόγυρα στη χώρα προτιμήσαμε τον Κούκλα με την κυριολεκτικά εκπληκτική τυροκαυτερή και τον Καλοφαγά. Αλλά προσοχή, γιατί κλείνουν σχετικά νωρίς κατά τη 1 το βράδυ. Για τις μεταμεσονύκτιες λιγούρες, κατά πάσα πιθανότητα θα πρέπει να περιμένετε να ανοίξει ο φούρνος μετά τις 4 το πρωί. Για καφέ τις περισσότερες φορές ήμασταν στη θάλασσα ή καθόμασταν στο Μελτέμι, ακριβώς απέναντι από τους Μήλους. Ειδικά αν αράξεις πρωί στο Μελτέμι, θα περάσει από μπροστά σου σχεδόν όλο το νησί. Η νύχτα στην Αστυπάλαια δεν έχει καμία σχέση με το δίθεν clubbing άλλων νησιών. Εδώ όλα ξεκινούν χαλαρά. Πιάνεις θέση για ένα κοκτέιλ με θέα ή για μια ρακή,
Ο ήλιος πέφτει και το κάστρο φωτίζεται από πάνω σου σαν σκηνικό ταινίας. Για τη συνέχεια, ανάλογα με τη μέρα και την ώρα, μπορείς να διασκεδάσεις με ελληνικά στο Πανόραμα ή ξένη μουσική στο Άρτεμις μέχρι τις πρώτες πρωινές ώρες. Επίσης, ανάλογα με το πόσο τυχερός είσαι στις μέρες που θα βρίσκεσαι στο νησί, διοργανώνονται συχνά πανηγύρια σε διάφορα σημεία ή live βραδιές σε μαγαζιά ή και στο κάμπινγκ. Και το καλύτερο κομμάτι, η επιστροφή στο δωμάτιο με το πρώτο φως της ημέρας και την Ανατολή απέναντι στο Αιγαίο. Ωραία, με τις μπάντες, κοίτα. Αυτή λοιπόν ήταν η δική μας εμπειρία στην πανέμορφη Αστυπάλαια. Για τους Travel Bros, το νησί περνάει το vibe check πανηγυρικά. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, subscribe και γράψτε μας στα σχόλια τις ερωτήσεις ή τις παρατηρήσεις σας. Τα λέμε στο επόμενο ταξίδι των Travel Bros. Ετοιμάζεται για την Οδύσσια.